Λοιπόν, αυτό που ζητάει η κοινωνία διαχρονικά είναι να επέλθει κάθαρση στην κυπριακή κοινωνία και να εξαλειφθούν, αν είναι δυνατό αυτό, τα φαινόμενα διαφθοράς. Τι προτάσεις έχετε εσείς, κύριε Μαλά, πιστικές προτάσεις που θα δείξετε ότι όντως επιθυμείτε και έχετε την βούληση να τα βάλετε με το κατεστημένο? Καταρχήν, τι σημαίνει κατεστημένο? Εσείς να μας πείτε. Κατεστημένο είμαστε όλοι. Υπάρχει όνομα επίθετος αυτό το κατεστημένο? Ακριβώς. Τι σημαίνει κατεστημένο, τι σημαίνει διαφθορά? Πολλές φορές ο κόσμος θεωρεί ότι η διαφθορά σημαίνει μόνο να κλέβεις ή να υπεξαιρείς χρήματα. Βέβαια και αυτό είναι διαφθορά στη χείριστη μορφή. Διαφθορά όμως είναι και η σχέση πολιτικών με το οικονομικό και επαγγελματικό κατεστημένο. Όταν για παράδειγμα ο πολίτης βλέπει έναν πολιτικό, έναν πρόεδρο ή έναν υπουργό να παίρνει αποφάσεις οι οποίες ξέρει ότι εξυπηρετούν τα δικά του επαγγελματικά συμφέροντα, τότε αυτό είναι διαφθορά και διαπλοκή. Όταν ένας πολιτικός παίρνει αποφάσεις στη λογική να εξυπηρετήσει κάποιους οι οποίοι τον έχουν στηρίξει και είναι μια μικρή ομάδα ανθρώπων που τους απολακαλώ πολλές φορές πολιτικούς αυλικούς, αυτό είναι διαφθορά και διαπλοκή. Και αν είναι κάτι το οποίο πρέπει να αρχίσουμε να αλλάζουμε σε αυτήν τη χώρα, είναι πρωτίστως την πολιτική μας συμπεριφορά. Ο κόσμος έχει την εντύπωση ότι η πολιτική είναι όπως έναν κλουβί από πίθηκους. Ξέρετε τι κάνουν οι πίθηκοι? Οι πίθηκοι ξένοι ο ένας την πλάτη του άλλου. Οι Άγγλοι έχουν μια φράση: ξύσε μου την πλάτη μου για να σου ξύσω τη δική σου. Και η Κύπρος έχει αυτήν την εικόνα. Μιλούσα με κάποιον φίλο πρόσφατα από τη Μεγάλη Βρετανία και μου λέει: έχουμε την εντύπωση ότι στην Κύπρο για να έρθει κάποιος να επενδύσει πρέπει να έχει πολιτικούς νονούς, δηλαδή κάποιον να τον εξυπηρετήσει. Είναι αυτό που μας κατηγορούν με αυτά που μας κατηγορούν πολλές φορές. Οπότε εκείνο που πρωτίστως πρέπει να εκπέμπει ένας πολιτικός και να αποδεικνύει είναι ότι δεν είναι μέρος αυτού του κατεστημένου. Δεν έχει καμία σχέση με αυτόν τον κατεστημένο, δεν είναι γέννημα του κατεστημένου, το οποίο είναι το παράγωγο αυτής της πολιτικής διαπλοκής, και αν είναι κάτι το οποίο χαρακτηρίζει τη δική μας υποψηφιότητα, είναι ότι δεν ήμασταν ούτε παράγωγον, ούτε μέρος αυτού του κατεστημένου, ούτε πρόκειται ο Σταύρος Μαλάς να πάρει αποφάσεις που να εξυπηρετήσω τον οποιοδήποτε. Και θα σας πω κάτι πολύ δημόσια, θα σας το πω εδώ. Εάν βρεθεί ένας δημόσιος υπάλληλος, ο οποίος αποδεδειγμένα πει ότι ο Σταύρος Μαλάς όταν ήταν Υπουργός της Υγείας πήρε ένα απόφαση που ευνοούσε τον έναν και είχε να δικήσει τον άλλο στη λογική οποιασδήποτε κομματική ή πολιτική σκοπιμότητα, τότε να φύγω από την πολιτική. Το λέω αυτό για να είμαι ξεκάθαρος. Όταν κάποιος κατεβαίνει στις εκλογές και λέει ότι θα είμαι πρόεδρος όλων των Κυπρίων, το αυτόν το εννοώ. Έχετε κάνει μια δήλωση και θα ήθελα να τη σχολιάσουμε που αφορά αυτό που είπατε προηγουμένως. Είπατε ότι οι ανθυποψήφοι σας, η κύριε Αναστασιάδης και ο Παπαδόπουλος, εκπροσωπούν ένα φθαρμένο κατεστημένο συντηρητισμού και οικογενειοκρατίας. Δηλαδή, επειδή έτυχε, για παράδειγμα, να αρχίσουμε από τον κύριο Νικόλα Παπαδόπουλο, να έχει πατέρα του έναν από τους ιστορικούς ηγέτες της Κύπρου, του Δίκο, τον κύριο Τάσο Παπαδόπουλο. Αν αξίζει, δεν θα πρέπει να θέσει την υποψηφιότητα και τον εαυτό του ενώπιον του λαού? Και να κριθεί, βεβαίως. Και να κριθεί στη βάση των ικανοτήτων. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά εκπέμπουμε αυτήν την εικόνα, είναι γεγονός στη χώρα μας, αγαπητέ Σταύρο. Και αυτό συμβαίνει δυστυχώς στον ελληνικό χώρο. Και μέσα από αυτά τα φαινόμενα πρέπει να ξεφύγουμε ως πολιτεία και ως πολιτική. Γιατί καμιά φορά είναι γεγονός ότι υπάρχει αυτή η τάση όταν κληροδοτούμε, αν θέλετε, κάποιες, είτε έναν όνομα είτε κάποια θέση, να υπάρχει έτσι δεδομένο μέσα στην κοινωνία ότι μας δίνεται και το δικαίωμα να πολιτευόμαστε. Βεβαίως και ο κ. Παπαδόπουλος και οποιοδήποτε έχει τις οποιοδήποτε ιστορικές καταβολές πρέπει να αποδείξει. Όμως
ως κοινωνία πρέπει να προβληματιστούμε πιο ευρύτερα. Ήταν ένα αγκάλεσμα προς την κοινωνία να ξεφύγουμε λίγο από αυτήν την, αν θέλετε, την περιχαράκωση που πολλές φορές μας οδηγεί αυτή η μικρότητα της ίδιας της κυπριακής κοινωνίας. Και δεν ήταν αναφορά με οποιοδήποτε μειωτικό τρόπο στον οποιοδήποτε ανθυποψήφιο. Ήταν ένα αγκάλεσμα προς την κοινωνία να σκεφτόμαστε λίγο πιο ανοιχτά, λίγο πιο ελεύθερα και να δίνουμε την ευκαιρία σε όλους τους πολιτικούς, ανεξαρτήτως καταβολών, να κρίνονται και πρωτίστως, και το έχω πει πάρα πολλές φορές και θα το πω τώρα, να βλέπουμε και λίγο πίσω από τις πολιτικές βιτρίνες. Είναι και μια απάντηση, κύριε Μαλά, σε αυτούς που λένε τώρα τι γυρεύει ένας γιατρός, ένας γενετιστής στην πολιτική. Ακριβώς. Τι μπορεί να προσφέρει, γιατί είναι κάτι που λέγεται και για εσάς αυτό. Ναι. Δηλαδή, ακριβώς το αντίθετο. Ακριβώς το αντίθετο. Ναι. Δηλαδή, η κοινωνία, όπως έχεις πολύ σωστά θίξει, Σταύρη, η κοινωνία ίδια. Καμιά φορά έρχεται, λέει, τι γυρεύει ένας ο οποίος δεν είναι μέρος του κατεστημένου να μας ζυγίσει. Δηλαδή, ή μέρος ενός κλειστού κυκλώματος καλύτερα. Ως κοινωνία, ερχόμαστε και στέλνουμε το μήνυμα από τη μια ότι θέλουμε να ξεφύγουμε από αυτές τις νοοτροπίες και από την άλλη, όταν μπει κάποιος που δεν έρχεται από αυτήν την, δεν είχε αυτές τις καταβολές, τότε αφισμητούμε τη δυνατότητά του ή το δικαίωμα του, αν θέλετε, να προσφέρει. Ένας κούκος όμως φέρνει την άνοιξη, κύριε Μάλα, γιατί μπορεί είπατε προηγουμένως ότι εγώ δεν είμαι μέρος του κατεστημένου, δεν. Θα σας πει κάποιος, σας στηρίζει ένα κόμμα, όπως είναι το ΑΚΕΛ, έχετε στο επιτελείο στους ανθρώπους που προέρχονται από το ΑΚΕΛ. Είναι μέρος του κατεστημένου, θα πούν κάποιοι. Δεν λέω ότι είναι διεφθαρμένοι κάτι οι άνθρωποι. Είναι μέρος του κατεστημένου, του πολιτικού κατεστημένου. Θα πλαισιωθείτε από ανθρώπους, θα κυβερνήσετε με ανθρώπους. Νομίζω ο Κύπρος είναι μικρή, δεν θα εισάγετε ανθρώπους για να δουλέψουν μαζί σας. Που θα είναι μέρος του κατεστημένου, θέλοντας και εμείς. Πώς θα γίνει. Γιατί έχετε προεξοφλήσει. Όχι, λέω ότι και εμείς κατεστημένοι είμαστε δημοσιογράφοι. Και οι γιατροί κατεστημένοι. Όλοι εσείς ένα κατεστημένο, μέρος του κατεστημένου είμαστε. Θέλω να το ξεκαθαρίσω. Ναι. Όταν λέμε κατεστημένο και φθαρμένες επιλογές, τι σημαίνει. Όταν επιλέγεις κάποιον γιατί ήρθε να σε εξυπηρετήσει, να σε στηρίξει, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι ο μόνος σκοπός του είναι να πάρει ένα αντάλλαγμα και εσύ τον ανταμείψεις, τότε ναι, προωθείς αυτόν τον κατεστημένο, έστω και αν είναι νεογέννητο, μέσα από τη δική σου διαδικασία. Όταν όμως επιλέξεις άτομα τα οποία ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι στέκουν στα πόδια τους, είναι άτομα τα οποία απέδειξαν ότι μπορούν να προσφέρουν στην κοινωνία και βέβαια δεν ήρθαν να σε στηρίξουν με έναν αντάλλαγμα, αλλά πραγματικά προσφέρουν και πιστέψτε με, θα σας εκπλήξω, αν ο λαός με τιμήσει με την ψήφα του για τις επιλογές που θα κάνουμε. Γιατί το έχω πει και το επαναλαμβάνω και σήμερα. Δεν πρόκειται να παρουσιαστώ μπροστά στον Κυπριακό λαό να του προτείνω ότι θα λειτουργήσω ως πρόεδρος όλων των Κυπρίων και μετά να τον ξεγελάσω. Δηλαδή δεν θα δούμε κανένα, ας πούμε, κυβερνητικό στέλεχος, υπουργικό στέλεχος, αν θέλετε, να προέρχεται από τον ΑΚΕΛ. Okay. Έχει δηλώσει ο κύριος Άντρος Κυπριανού, ναι, ότι το ΑΚΕΛ δεν διεκδικεί κανέναν πρωτοκλασσάτων του στέλεχος να είναι μέρος της κυβέρνησης. Το έχει πει. Και δεν το έχει πει βεβαίως γιατί αυτά τα άτομα δεν αξίζουν. Έχει δηλώσει ότι το ΑΚΕΛ χρειάζεται αυτά τα στελέχη των κομματικών μηχανισμών και θέλουμε να δώσουμε την ευκαιρία σε άτομα τα οποία ανήκουν σε ολόκληρο το κοινωνικό φάσμα να συμμετέχουν στην ευκαιρία. Ικανούς ανθρώπους. Ικανός, βεβαίως. Είναι και γυναίκες ικανές. Ικανότατες είναι οι γυναίκες, Σταύρη, και είσαι μια εξ αυτών. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια στιγμή. Είμαι υποψήφια για να υπουργοποιηθώ. Τώρα αυτή ήταν με την πρόταση προς τη συμπαρουσιάστρια μου να πάει σε ενδεχομένων υπουργικό. Αγαπητέ Σταύρη, δεν πρόκειται ποτέ να σε χωρίσω από τη Σταύρη. Δεν θα με υποβοηθήσω. Αλλά έχω πει ότι τουλάχιστον το 50% των γυναικών θα συμμετέχουν στο επόμενο Υπουργικό Συμβούλιο. Υπάρχουν ικανότατες γυναίκες στη χώρα μας και χαίρομαι ιδιαίτερα με τις συζητήσεις που κάνω μέσα στην κοινωνία, γιατί ανακαλύπτω συνεχώς πάρα πολλές ικανές γυναίκες που βγαίνουν μπροστά και διεκδικούν. Άλλες χώρες έχουν νομοθετήσει. Εμείς θα το κάνουμε με τη σύνθεση του Υπουργικού Συμβουλίου. Η Ιταλία έχει νομοθετήσει σε όλα τα διοικητικά πόστα να είναι 50%. Να σας πω ένα θέμα, γιατί μας βλέπουν πολλές γυναίκες αυτή την ώρα. Και ένα θέμα που τους απασχολεί, κύριε Μαλά, είναι ότι καλά είναι να υπουργοποιήσετε γυναίκες. Αλλά είναι καλό να δώσουμε τη ευκαιρία σε όλες τις γυναίκες να ασχοληθούμε με την πολιτική και με άλλα ενδιαφέροντα, ενισχύοντας τις δομές της οικογένειας. Δηλαδή, στηρίζοντας τη γυναίκα, τα παιδιά,
Διότι πλέον και αυτό, και είναι αυτό. Ένα πολύ σοβαρό ζήτημα αυτό. Είναι η νηπιαγωγία, και φύλαξη, η φροντίδα. Η μητρική φροντίδα και η φύλαξη και η φροντίδα και τα νηπιαγωγεία και όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και είναι μέρος, αφού το έχετε θίξει, ενός δομικού κοινωνικού σχεδιασμού που πρέπει να κάνουμε σε αυτήν τη χώρα. Και να σας πω και κάτι, επειδή μας παρακολουθούν και πάρα πολλά νέα παιδιά, πέρασαν οι καιροί που τα νέα παιδιά έχουν ή θα έχουν μάλλον τη στήριξη που είχαμε εμείς είτε από τους γονιούς μας με τον οποιοδήποτε τρόπο. Δηλαδή, ξέρετε, υπάρχει και μια στην κυπριακή κοινωνία, υπάρχει και μια επιδότηση, αν θέλετε, από την ίδια την οικογένεια. Και αυτό σιγά σιγά θα εκλείψει. Άρα πρέπει να στηρίξουμε τις δομές έτσι ώστε να έχουν τον χρόνο οι γυναίκες. Αλλά πρέπει να κάνουμε μια μεγάλη αρχή να βγουν οι γυναίκες μπροστά. Και χαριτολογώντας, αγαπητή Σταύρη, και ως γενετιστής, η επιστήμη αποδεικνύει ότι οι γυναίκες είναι πιο ισχυροί οργανισμοί από τους άντρες. Μάλιστα. Θα πάμε όμως πίσω λίγο στους ικανούς. Γιατί αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Το προεδρικό σύστημα που έχουμε στη χώρα μας είναι το εργαλείο που έχει ένας πρόεδρος πραγματικά να αποδείξει ότι είναι πρόεδρος όλων των Κυπρίων. Ευτυχώς που έχουμε το προεδρικό σύστημα. Το κοινοβουλευτικό σύστημα πολλές φορές δεν σου επιτρέπει να έχεις αυτή την ευελιξία. Και είχαμε την ευκαιρία και στο παρελθόν και αν θέλετε και παραδείγματα που όντως δόθηκε η ευκαιρία σε άτομα ικανότατα να υπηρετήσουν στην εκτελεστική εξουσία. Μας καλεί η κοινωνία να το πράξουμε. Η κοινωνία σιγά σιγά αποστασιοποιείται από τους πολιτικούς γιατί νιώθουν ότι παρουσιάζονται μπροστά τους, ζητούν την ψήφο τους και βγαίνουν στην εξουσία και εξυπηρετούν τους φίλους τους και έναν περιβάλλον. Αυτόν πρέπει να σταματήσει. Ναι. Και είμαι αποφασισμένος να στείλω αυτό το μήνυμα και είμαι κάθετος, αυτή είναι η δέσμευσή μου, η υπόσχεση μου, αν θέλετε, ότι έτσι θα λειτουργήσω, γιατί είναι τρόπος της δικής μου πολιτικής συμπεριφοράς. Δεν πρόκειται να αλλάξω. Αυτό θα ρωτήσεις. Ναι. Λοιπόν, έχει σχολιαστεί ποικίλο τρόπος το ανεξάρτητο της υποψηφιότητας σας. Κάποιοι λένε, κύριε Μαλά, ότι αυτό ήταν ένα αφήγημα. Επιτρέψετε μας τον όρο, για να αντλήσετε ψηφοφόρους από άλλους ιδεολογικούς χώρους, το οποίο για την ώρα όχι μόνο δεν έχει αποδώσει, δεν έχει καταφέρει να συσπυρώσει ακόμη και τον κόσμο του ΑΚΕΛ. Με αποτέλεσμα να βλέπουμε τώρα πρωτοκλασσά τα στελέχη του ΑΚΕΛ να έρχονται στο επιτελείο σας. Τι εννοείται? Όπως τον κύριο Στεφάνου, αυτό γράφει. Ο κύριος Στεφάνου ήταν πάντοτε μέρος της συντονιστικής ομάδας. Και τώρα νιώσαμε την ανάγκη ότι θα έπρεπε η φυσική του παρουσία να είναι εκεί στο επιτελείο. Γιατί βάζουμε τόσο μεγάλη σημασία όταν έναν στέλεχος ενός κόμματος που στηρίζει την υποψηφιότητα μετακινείται φυσικά στο επιτελείο και λίγο η πρακτική λόγη. Είστε πάντοτε ικανοποιημένος από τα αποτελέσματα των μέχρι στιγμής δημοσκοπήσεων που σας δείχνουν ότι δεν περνάτε στο δεύτερο γύρο? Ναι, Σταυρό, τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων και το 2012 και 2013 ήταν οριακά. Και θα θυμάστε τον Ιούλιο, τον Αύγουστο μάλλον, είχε δημοσκόπηση που μας έδειχνε 2 μονάδες πάνω. Το Σεπτέμβριο είχε δημοσκοπήσεις που ήμασταν σε ισόποσο επίπεδο με τον κύριο Παπαδόπουλο. Γιατί πήραμε μια δημοσκόπηση που παρουσιάστηκε σε έναν άλλον σταθμό και το θεωρήσαμε δεδομένο? Και το 2013, επιτρέψτε μου, ποια δημοσκόπηση επρόβλεψε ότι θα πάρω 43% στο δεύτερο γύρο? Ποια δημοσκόπηση επρόβλεψε? Εσείς το καλύτερο, το καλύτερο, μια εξαιρετική εικόνα από τον κόσμο. Ο κόσμος αγκαλιάζει την υποψηφιότητα μας, ειδικά με την προσωπική επαφή που έχουμε από τον κόσμο. Και ξέρετε, εκεί η προσωπική επαφή είναι η καλύτερη δημοσκόπηση. Γιατί 9 στους 10 δεν απαντούν στις δημοσκόπησεις. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Πιστεύετε ότι θα εκλεγείτε πρόεδρος της Δημοκρατίας? Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η υποψηφιότητα μας, όταν θα είναι στο δεύτερο γύρο, θα έχει πολύ ψηλές πιθανότητες και θα εκλεγούμε στην Προεδρία της Δημοκρατίας. Τι απαντάτε σε αυτούς που λένε ότι η ψήφος στο Μαλά είναι έμεση ψήφος στον Νίκο Αναστασιάδη? Νομίζω ότι αυτή η τοποθέτηση γίνεται από κάποιους για να στείλουν ψηφοφόρους σε άλλους υποψηφίους και γίνεται εκ του πονηρού. Το 2013, όταν ήμουν υποψήφιος πρόεδρος, είχα προειδοποιήσει πάρα πολλές φορές τον κύριο Αναστασιάδη και απεδείχθηκε ότι δυστυχώς ήταν λίγο οικονομικός, ήταν λίγο φιδωλός με την αλήθεια. Ο κύριος Μαλάς απέδειξε την αξιοπιστία του και ο κύριος Αναστασιάδης απέδειξε την
αναξιοπιστία του. Και αν είναι κάτι που ξεχωρίζει αυτές τις δύο υποψηφιότητες, είναι αυτό που έχω προαναφέρει και είναι κατεγραμμένο ιστορικά. Δεν παρουσιάζομαι σήμερα εδώ να διεκδικήσω κάτι το οποίο δεν απέδειξα στην πολιτική, διότι ήμουν και υποψήφιος το 2013. Mm-hmm. Και ο κ. Αναστασιάδης, ο απερχόμενος πρόεδρος, έχει πλέον έναν έργο να παρουσιάσει, και αν είναι κάτι που χαρακτηρίζει ειδικά τον κύριο Αναστασιάδη και καταγράφεται και δημοσκοπικά, είναι το ψηλό ποσοστό αναξιοπιστίας του οποίου καταγράφεται στην κοινή γνώμη. Αν πάτε δεύτερο γύρο, από πού θα αντλήσετε δύναμη για να εκλεγείτε πρόεδρος? Νομίζω έχετε προεξοπλήσει μεταξύ την απόφαση άλλων που θα πάρω στο δεύτερο γύρο? Όχι, λέω, θα περάσετε δεύτερο γύρο, λέω. Και θα υπάρχουν κάποιοι που θα μείνουν εκτός δεύτερου γύρου. Ναι. Με ποιον θα πάρει στο δεύτερο γύρο? Από πού θα αντλήσετε δύναμή σας? Υπάρχουν γέφυρες επικοινωνίας με τον ανθυποψήφιο σας, τον κύριο Νικόλα Παπαδόπουλο, ή έχετε μπει στον αγώνα μάχης? Έχω κρατήσει έναν πολιτικό πολιτισμό τέτοιον που να επιτρέπει στον οποιοδήποτε να θέλει να συνεργαστεί μαζί μας, γιατί το θεωρώ μέρος της πολιτικής κουλτούρας που θέλω να καλλιεργήσω. Ακόμη και με την δεξιά από εκεί, θα συνεργαστώ. Από εκεί και πέρα, η δεξιά είναι ο κ. Αναστασιάδης. Από εκεί και πέρα, αυτόν εκπροσωπεί ο κ. Αναστασιάδης, από εκεί και πέρα... Ναι, αλλά είπατε θα είστε πρώτος όλων των Κυπρίων, γι' αυτό ναι, το ρώτησα. Άλλον η άρχουσα, άλλον η ηγεσία και άλλον ο κόσμος, η κοινωνία, η δεξιά είναι ένα συνοθήλευμα από πολλές κοινωνικές καταστάσεις, Σταύρο, που έχει ικανότατα στελέχη, ικανότατους πολίτες να συμμετέχουν και να προσφέρουν στην κοινωνία. Γι' αυτό έχει αποδειχθεί. Όμως, άλλο να συνεργάζεσαι με πολίτες και ικανά άτομα της κοινωνίας και άλλο να συνεργάζεσαι με εξουσίες και με ηγεσίες. Πάμε λίγο τώρα όμως πίσω στο δικό σας ερώτημα. Με ποιο θα συνεργαστείς? Καταρχήν, στο κομμάτι, σε πάρα πολλές από τις τοποθετήσεις μου στην οικονομία, να ακούω συνεχώς να μιλάνε όλοι για ένα νέο οικονομικό μοντέλο επανασχεδιασμού. Το 2012-2013 μιλούσα για επανασχεδιασμό της οικονομίας και χαίρομαι γιατί και ο κ. Λελίκας, από ό,τι ακούω, και ο κ. Παπαδόπουλος μιλούν για επανασχεδιασμό της κυπριακής οικονομίας. Το είπα από το 2012-2013. Με το επανασχεδιασμό τότε θα σας πω, μας τον έκανε η Τρόικα το 2013. Η Τρόικα δεν μας έκανε επανασχεδιασμό. Η Τρόικα μας έκανε αυτοσχεδιασμό και το είπε και ο κύριος Ρέκλιν χτες, ότι ακόμα έχετε προβλήματα στις τράπεζες διότι δεν τα επιλύσαμε. Αλλά στο τρόπος που προτείνω έτσι ώστε να διαχειριστούμε την οικονομία, υπάρχουν και κάποιες κοινές, τουλάχιστον κατεγραμμένες από αυτά που λένε σήμερα, κοινές θέσεις. Από εκεί και πέρα όμως, πρέπει αποδεδειγμένα ο καθένας να αποδείξει ότι πιστεύει σε αυτές τις θέσεις. Και στη δική μας περίπτωση, από το 2012-2013 λέγαμε ότι πιστεύουμε, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις και ο κύριος Παπαδόπουλος έχει ακολουθήσει πολιτικές, οι οποίες, τουλάχιστον όταν ήταν στην Επιτροπή Οικονομικών, που εξέφευγαν από αυτήν την λογική. Χαίρομαι όμως ότι τώρα προτάσει και ο ίδιος έναν επανασχεδιασμό για ένα νέο μοντέλο οικονομίας και σε αυτό προφανώς θα μπορούμε να βρούμε συγκλίσεις. Όσον αφορά το εθνικό θέμα, διότι μπορεί να εωρείται αυτή η συζήτηση, υπάρχουν οι ομόφωνες αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου και θέλω να πιστεύω. Όλοι τις επικαλείστε αυτές τις αποφάσεις. Άλλοι τις επικαλούνται και άλλοι τις πιστεύουν. Προσωπικά δεν έχω μετακινηθεί από αυτήν τη θέση και αν οι ομόφωνες αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου είναι κάτι το οποίο θυμόμαστε και θα ξαναεπικαλεστούμε, θεωρώ είναι μια καλή βάση διαχείρισης και του Κυπριακού. Αλλά από εκεί και πέρα, ένας πρόεδρος, και θέλω να το τονίσω εδώ, πρέπει να λειτουργεί πάρα πολύ συνενετικά στη διαχείριση του εθνικού θέματος. Διότι τι απέδειξε η προϊστορία της χώρας μας? Όταν δεν λειτουργούμε συνενετικά και το Εθνικό Συμβούλιο να μπαίνει και σε λίγο εξαντλητικές συζητήσεις και σε βάθος, ουσιαστικά και σε βάθος, αλλαγή λειτουργία και του Εθνικού Συμβουλίου. Και του Εθνικού Συμβουλίου, αλλά και τις όλες σχέσεις, αν θέλετε, μεταξύ πολιτικών κομμάτων. Δεν έχουμε πολλά να χωρίσουμε. Η πατρίδα μας είναι διχοτομημένη. Ο κίνδυνος της διχοτόμησης είναι εκεί. Τώρα, αν δεν το αντιλαμβανόμαστε και αν σφυρίζουμε αδιάφορα, αφήνοντας την κατάσταση να εξελιχθεί όπως εξελίσσεται, τότε θα έρθει κάποια στιγμή που η ιστορία θα μας καταδικάσει όλους ότι προτιμήσαμε να είμαστε αρεστοί και όχι ωφέλιμοι. Μάλιστα. Και ο Σταύρος ο Μαλάς δεν πρόκειται ποτέ να μπει σε μια λογική να είναι αρεστός, θα είναι ωφέλιμος και αποφασιστικός στη διαχείριση του Κυπριακού, συνετός
συλλογικός, αλλά με τόλμη. Λοιπόν, πάμε και στο θέμα τώρα της επικαιρότητας που αφορά τη σύσταση ταμείου προς ανακούφιση των πληγέντων από το κούρεμα. Στις 26 του μήνα, του περασμένου μήνα, συναντηθήκατε με το σύνδεσμο υπαλλήλων της Λαϊκής και είπατε ότι θα πρέπει να εξευρεθούν τρόποι για να περιοριστεί η ζημιά στον κάθε δικαιούχο από τα κουρεμένα ταμεία προνοίας το 25%. Σωστά. Αυτή είναι και η πρόταση των δύο κουρεμένων ταμείων προνοίας. Ωραία. Με ποιο τρόπο, από πού θα βρείτε τα χρήματα, κύριε Μάρτιν? Υπάρχει δημοσιονομικό περιθώριο σε ένα βάθος χρόνου. Σε πόσα χρόνια δηλαδή? Αν θυμάμαι καλά, είναι μέχρι το 2032, αλλά επιτρέψτε μου να έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη λίστα κατάλογων που κάθε χρόνο θα εκταμετεύεται ένα μικρό ποσό. Δεν ξεπερνά τα 2-3 εκατομμύρια. Δεν ξεπερνά τα 2-3 εκατομμύρια. Όπως έχω πει, Σταύρο, δεν ξεπερνά τα 2-3 εκατομμύρια το χρόνο. Αυτή είναι η δημοσιονομική επίπτωση. Αυτοί οι άνθρωποι πλήρωσαν από το πρώτο σεντ. Κουρεύτηκαν από το πρώτο σεντ και δεν έχουν ούτε συντάξεις. Είναι άδικο. Και βεβαίως δεν είναι μόνο αυτοί. Και μου δίνεται την ευκαιρία βέβαια να έρθω και στην τοποθέτηση του κυρίου Ρέγκλη για τις τράπεζες. Τι έκαναμε το 2013? Μας είπαν ότι ο τραπεζικός σας τομέας είναι μεγάλος και πρέπει να κουρέψετε τις καταθέσεις του κόσμου. Και σήμερα μας λένε, 5 χρόνια μετά, ναι, έχετε μπει σε μια πορεία ανάπτυξη δημοσιονομικά, πάτε εντάξει, αλλά προσέξτε τις τράπεζες. Αυτό μας είπε. Ναι, είπε ότι εξακολουθεί να υπάρχει θέμα. Τι επιλύσαμε? Ξέρετε τι κάναμε? Πήγαμε στις πρώτες βοήθειες, είχαμε αιμορραγία στο χέρι και μας είπαν αντί να σας ράψουμε, θα σας κόψουμε το χέρι. Για να σταματήσει η αιμορραγία. Αυτό έγινε. Διότι όταν παίρνεις χρήματα από τις καταθέσεις του κόσμου, δημιουργείς πολλαπλάσιο πρόβλημα. Και να σας το ποσοστοποιήσω. Ο λόγος που έγινε αυτό, λένε κάποιοι, είναι ότι τα δημόσια οικονομικά δεν επέτρεπαν την στήριξη προς τις τράπεζες όπως έγινε, ας πούμε, στην Ιρλανδία. Σταύρο, τα δημόσια οικονομικά και ένα δάνειο, όταν το παίρνεις από τον οποιοδήποτε, υπάρχουν τρόποι να το κάνεις βιώσιμο. Αν θέλει να σε βοηθήσει κάποιος. Οι τράπεζες τι μιλούν σήμερα για τα μη βιώσιμα δάνεια? Να τα αναδιαρθρώσουμε. Τι λέει? Είτε να επικοινωνούμε, είτε να βρούμε τρόπους διαφορετικούς να πληρώσουμε. Αν υπάρχει θέληση και με το επιτόκιο και με το χρόνο αποπληρωμής, μπορούσε το δημόσιο χρέος της Κυπριακής Δημοκρατίας να το εξυπηρετήσεις όταν ζυγίσεις ποιο θα είναι το όφελος και το κόστος. Ναι, κύριε Μαλάλα, επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Ήταν 8 φορές πιο μεγάλο το τραπεζικό σύστημα της Κυπριακής. Σταύρη, συμφωνώ, αλλά το τραπεζικό σύστημα είναι 8 φορές, αλλά δεν είναι καλή. Το ΑΕΠ, ναι, οι καταθέσεις στη χώρα μας 72 δισεκατομμύρια ήταν. Μιλούσε για ολόκληρο το σύστημα συνδεδεμένο, ναι, με το τραπεζικό σύστημα και τα περιουσιακά στοιχεία. Όμως, εάν τελικά καταφέραμε με 7,5 δις να επιλύσουμε το δημοσιονομικό, τότε, και είχαμε περιθώριο μέχρι 10, τότε διερωτώ με εάν δεν μπορούσαμε να επιλύσουμε και το τραπεζικό πρόβλημα με μια μικρή επέκταση της πιστωτικής κάλυψης της Κυπριακής Δημοκρατίας. 14, ας πούμε. Δεν θα βάλουμε έναν αριθμό, αλλά να δούμε το αποτέλεσμα σήμερα. Τι έκαναμε? Επιάσαμε λεφτά, μειώσαμε το τραπεζικό μας τομέα, τις καταθέσεις κατά 30% και πολλαπλασιάσαμε το πρόβλημα το μη εξυπηρετούμε. Το έχουμε τριπλασιάσει. Από 20% σχεδόν το πήραμε στο 60%. Το πρόβλημα στις τράπεζες δεν είναι μόνο η ανακεφαλαιοποίηση. Είναι η δυνατότητα να πάρουν χρήματα από την πραγματική οικονομία την οποία τους έχεις κάνει χειρότερη. Να ρωτήσω επιτρέψτε για να το καταλάβει. Έχεις ένα μεγάλο τραπεζικό τομέα, ο οποίος έχει βάλει χρήματα μέσα στην πραγματική οικονομία. Και του λες ότι τώρα αυτή τη μικρή οικονομία σου έκανα τη ζωή, την κατάσταση στην οικονομία πιο δύσκολη για σένα να πάρεις χρήματα από τα δάνεια τα οποία σου οφείλει. Πώς είναι δυνατόν να μην προσμετράς αυτή τη διάσταση, την μικρή δηλαδή οικονομία να την πνίγεις όταν της λες ότι για τα επόμενα 3 χρόνια θα πρέπει να ανακτήσει ο τραπεζικός τομέας 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Ναι. Τι σημαίνει 6 δισεκατομμύρια? 30% του ΕΠ της χώρας. Ναι. Υπάρχουν δύο τρόποι να το πάρεις αυτά τα χρήματα. Είτε θα χτυπήσεις τις περιουσίες του κόσμου, είτε θα ζητήσεις από τους μετόχους να βάλουν χρήματα. Δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Έγινε η Τραπεζική Ένωση, βεβαίως, συνεπία της κακής διαχείρισης που έγινε στις τράπεζες και είμαστε σε μια πολύ αυστηρή εποπτική διαδικασία. Και έρχεται σήμερα ουσιαστικά ο κ. Ρέγκλη να παραδεχτεί ότι δεν έχει επιλύσει το τραπεζικό πρόβλημα. Το έχει δυσχεραίνει. Και επιτρέψτε μου να πω εδώ το εξής.
η λύση που επευλήθηκε στην Κυπριακή Δημοκρατία και στην οποία βεβαίως εμείς προτείναμε και συνενέσαμε. Ήταν πολιτική λύση σε έναν αμιγώς οικονομικό πρόβλημα. Γιατί ήταν πολιτική λύση? Γιατί ήθελαν να διαρριχθούν οι σχέσεις μας με τη Ρωσία και αυτός ήταν ο σκοπός. Και βέβαια υπήρχε κάτι άλλο, για να είμαστε δίκαιοι. Είναι ιστερόβουλοι οι φίλοι μας στην Ευρώπη. Ήθελαν αρκετά από τα χρήματα τα οποία διοχετεύονται στην Κύπρο να πάνε στους ιδίους. Ναι. Υπάρχει ένα ζήτημα όμως. Αν δινόταν με δάνειο, δηλαδή η στήριξη στις τράπεζες δεν γινόταν με το κούρεμα και δινόταν με δάνειο, και το οποίο θα έπρεπε να αποπληρώσει το κράτος, έτσι. Σαφώς. Ποιος θα πλήρωνε? Εγώ, εσείς, οι πολίτες θα πλήρωνε. Εδώ 6 δις. Και λήφθηκαν αυτά τα δημοσιονομικά μέτρα για την εξυγίαση κτλ. Και ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει καν να πληρώνουμε την δόση. Πρέπει να το έχουμε στο πίσω του μυαλό μας και αυτό. Και πληρώνουμε την δόση. Έχουμε στερηθεί από τους μισθούς μας. Έχουν μειωθεί οι μισθοί μας. Δεν ζούμε όπως ζούσαμε πριν 4 χρόνια. Έτσι, στερούμαστε. Τι θα γινόταν να παίρναμε 14-15 δις? Δεν έχω πει να πάρουμε τόσα χρήματα. Όμως το πρόβλημα στην πραγματική οικονομία σήμερα ποιο είναι? Το 2012 είχαμε 385.000 εργαζόμενους, σήμερα έχουμε 370. Ο κίνδυνος φτωχοποίησης σήμερα από 17,1 είναι 32,3. Έχουν φύγει 40.000 συμπολίτες μας τα τελευταία 3 χρόνια. Αυτό δεν είναι πρόβλημα σε μια μικρή χώρα των 700 κατοίκων? Το ΑΕΠ της χώρας σήμερα είναι στα επίπεδα του 2009 και η αγοραστική δύναμη των μισθών στα επίπεδα του 96. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η πραγματική οικονομία με την επίπτωση που έχει προκαλέσει το κούρεμα έχει υποχωρήσει σε χειρότερο επίπεδο. Τώρα βεβαίως χτύπησε μπάτον και έρχεται πάνω-πάνω. Αλλά όταν είσαι στο 5 και αν πάσεις στο 7, 2 αύξηση. Αν είσαι στο 3 και πάσεις στο 5, 2 αύξηση πάλι. Πάλι αύξηση είναι. Το ερώτημα που ήσουν και που είσαι σήμερα. Και αυτό είναι που θέλω να υπογραμμίσω. Ότι αυτό που έγινε το 2013, και κατανοώ ότι υπήρχε μια δυσκολία, έπρεπε εκεί να αντιληφθούμε την επίπτωση. Και θα σας υπομνήσω τι είπα στο τελευταίο debate. Το τελευταίο debate προειδοποιούσα τον πρόεδρο Αναστασιάδη να σταματήσει να ψεύδεται, διότι ψευδόταν ότι είχε δύο δάνεια. Θυμάστε που είπε, είχε δύο δάνεια. Τα λεγόμενα γεφυρωτικά δάνεια τα οποία θα έπαιρνε για να διαπραγματευτεί, τα οποία δεν είδαμε ποτέ, να σταματήσει, διότι με αυτού του είδους την προσέγγιση και το αληθόρισμα, να θέλετε, πήγαινε εκεί απροετοίμαστος και τον προειδοποίησε να πάει να κλείσει το μνημόνιο όπως το συμφωνήσαμε, διότι το μνημόνιο αρχίσαμε να το εφαρμόζουμε από τα τέλη του 2012, αρκετές από τις προνοίες, να το κλείσεις για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα, περαιτέρω πρόβλημα στον τραπεζικό τομέα. Είπατε μόνο σας όμως ότι ήταν πολιτική απόφαση και όχι οικονομική από τους... Ναι, και εδώ, επειδή ήταν ακριβώς πολιτική απόφαση, Σταύρη, έπρεπε να χτυπήσουμε το χέρι στο τραπέζι και να επιμένουμε να μην αποκοπεί η σχέση μεταξύ Κυπριακών τραπεζών και υποκαταστημάτων, διότι ήταν το ισχυρό μας όπλο τα υποκαταστήματα της Ελλάδος, διότι θα υπήρχε κίνδυνος να επεκταθεί η κρίση και στην Ελλάδα. Αυτόν το όπλο το παραδώσαμε αμαχητή και δυστυχώς μας οδήγησαν εδώ που μας οδήγησαν με πολλαπλάσια προβλήματα. Ειδικά είναι στα μη εξυπηρετούμενα τώρα. Είναι πολύ μεγάλη συζήτηση. Είναι μεγάλη συζήτηση. Ο αντίλογος είναι η θέση σας, το τονίζουμε. Και θέλω να πούμε σε διάλογο, δεν θα τελειώσουμε. Το τελευταίο debate ήταν αρχές του Φλεβάρι του 2013. Ήταν προς το τέλος του Φλεβάρι. Προς το τέλος του Φλεβάρι. Ήταν προς τις 22, αν θυμάμαι, του Φλεβάρι. Και βγήκε μια φίλο, μια εφημερίδα τέλος πάντων που υποστήριζε τον κύριο Αναστασιάδη με πηχιαίους τίτλους ότι ο Μαλάς είναι πιο μνημονιακός από τον Αναστασιάδη. Προειδοποιούσα τότε. Γι' αυτό θεωρώ ότι η αξιοπιστία στην πολιτική είναι το σήμα κατά τεθέν του οποιοδήποτε, ότι αν παρεκκλίναμε από αυτά τα οποία συμφωνήσαμε, θα καταστρέφαμε τον τραπεζικό σύστημα, το οποίο είχε προβλήματα. Ειδού το πρόβλημα σήμερα. Μετατρέψαμε τις τρεις μεγαλύτερες τράπεζες, αντί σε πραγματικές τράπεζες, σε εταιρείες διαχείρισης ακινήτων. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πρέπει να σας αποδεσμεύσουμε. Απλώς ρώτησα πότε ήταν το τελευταίο debate, πριν από 4,5 χρόνια, για να σας ρωτήσω αν τα έχετε ξαναπεί από τότε με τον κύριο Αναστασιάδη. Τα έχω πει δύο φορές με τον κύριο Αναστασιάδη, γιατί έχω και δώσει και μία επιστολή με κάποιες θέσεις, αν θυμάμαι, το 2015. Και ανυπομονείτε να τα ξαναπείτε στο επόμενο debate. Θα τα πούμε στο επόμενο debate και εύχομαι να λέμε όλη την αλήθεια. Έχετε κλείσει δηλαδή, έχετε συμφωνήσει για να debate? Νομίζω αυτό θα το χειριστείτε εσείς. Το ρίχνει. Αλλά επαναλαμβάνω, στα debates οι πολιτικοί, οι υποψήφοι πρόεδροι πρέπει να πηγαίνουν όχι με ακάλυπτες πολιτικές επιταγές, αλλά
με έναν πολιτικό λογαριασμό που να έχει χρήματα μέσα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν.